Καρδιά. Πάμε τώρα σε μια ξεχωριστή δράση που θα γίνει στις 15 Ιουνίου και συμμετέχουν και σύλλογοι από την χώρα μας και από τη Μεσσηνία. Και βέβαια είναι το πρώτο φεστιβάλ γαστρονομίας. Η Κύπρος μαγειρεύει, η Ελλάδα κερνάει. Από τη γιαγιά στην κόρη και τα υπόλοιπα θα μας τα πούνε όμως όλα αυτά. Η κυρία Αργυρό Αδαμοπούλου είναι η πρόεδρος του Συλλόγου Απανταχού Αρμενέων και η κυρία Κατερίνα Φανουριάκη, η οποία είναι υπεύθυνη δημοσίων σχέσεων του Συλλόγου. Καλώς ήρθατε. Γεια σας, καλώς σας βρήκαμε. Για πείτε μας, κυρία Αδαμοπούλου, για αυτή τη δράση και πώς έτσι θα λάβετε μέρος και εσείς και ο δικός σας σύλλογος και όχι μόνο. Είναι έτσι μια ξεχωριστή δράση και βλέπουμε ότι μια συνάντηση συλλόγων και φορέων από την Ελλάδα και από την Κύπρο. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται αυτό το φεστιβάλ. Γνωριστήκαμε πέρσι με έναν από τους διοργανωτές, γιατί όπως είδατε και στην αφίσα, είναι και το Υπουργείο Τουρισμού, δεν είναι ένας φορέας που κάνει αυτή την εκδήλωση. Και ξέροντας ότι εμείς κάνουμε γαστρονομικές δράσεις, πάμε σε φεστιβάλ, διοργανώνουμε. Και με κορυφαία βέβαια τη γιορτή της μπάμιας, έτσι να το πούμε. Αυτό το εξαιρετικό προϊόν. Ναι. 28 χρόνια. Και είδε την μπάμια, ακριβώς είδε την μπάμια, την οποία δεν πίστευε ότι υπάρχει σύλλογος στην Ελλάδα που κάνει αυτή τη γιορτή, τόσα χρόνια. Μας κάλεσε λοιπόν μετά, πήρε τηλέφωνο και μας είπε αν μπορούμε να διοργανώσουμε εδώ, να βρούμε συλλόγους γαστρονομικούς, τους οποίους να πάμε στην Κύπρο κάτω, εκεί και να δημιουργηθεί για πρώτη φορά το φεστιβάλ, το οποίο θα γίνει θεσμός και θα γίνεται κάθε χρόνο. Φέτος είναι η πρώτη φορά που θα γίνει, το πρώτο φεστιβάλ. Επιλέξαμε να πάρουμε συλλόγους από την Τριφυλία, τη Μεσσηνία, την Αρκαδία και βέβαια έρχεται και η Σύφνος μαζί μας. Όπως ξέρετε, με τη Σύφνο εμείς πάμε τώρα από πολλά χρόνια, έχουμε κάνει και αδελφοποίηση. Γίνεται το μεγαλύτερο γαστρονομικό φεστιβάλ της Ελλάδος εκεί. Τώρα πώς θα συμμετέχει έτσι ο σύλλογος ο δικός σας, θα παρουσιάσει το προϊόν αυτό, τι θα κάνει? Θα πάμε εκεί, θα μαγειρέψουμε κανονικά φαγητά δικά μας, της Μεσσηνίας, της Τριφυλίας, παραδοσιακά φαγητά, έτσι. Εμείς βέβαια θα φτιάξουμε την μπάμια, οι Αρκάδες κάποιο άλλο φαγητό και η Σύφνος κάποιο άλλο. Θα στρωθούν τραπέζια, θα λάβουν μέρος και 12 έως 15 κοινότητες της Κύπρου, γιατί η Κύπρος δεν έχει συλλόγους, έχει κοινότητες. Ναι. Τα μαθαίνω και εγώ τώρα αυτά. Θα έρθουν και από τα κατεχόμενα και πραγματικά είμαστε πάρα πολύ συγκινημένοι, γιατί εκτός από το ότι θα πάμε Πελοπόννησο, όπως καταλαβαίνετε, που έχω επιλέξει να πάμε, θα είναι το Παράδεισος Καλαμάτας με τα χορευτικά του, θα είναι οι Αρκάδες Ηλιούπολης από την Ηλιούπολη, από τις Αρκάδες, και θα είμαστε κι εμείς από την Τριφυλία. Όπως καταλαβαίνετε, είναι για μας πάρα πολύ τιμητικό το ότι επέλεξε το σύλλογό μας για να διοργανώσει από την Ελλάδα αυτούς τους συλλόγους να πάμε κάτω. Είναι πολύ μεγάλη διοργάνωση και θα πάμε εκτός από την Πελοπόννησο και τη Σύφνο, θα πάμε Έλληνες. Για πρώτη φορά, αυτό το έμαθα τώρα, για πρώτη φορά στην Κύπρο, μετά από 51 χρόνια από την εισβολή, πάνε ένα group
Ελλήνων, έτσι, όλοι μαζί, και θα κάτσουν τόσες μέρες και θα κάνουν μία εκδήλωση. Μάλιστα. Το πρώτο φεστιβάλ γαστρονομίας, θα γίνει και συνέδριο, θα υποθούν αρκετά πράγματα, έτσι, ναι, είναι πολύ σημαντικό. Δεν ξέρω αν και η κυρία Φανουριάκη έχει να μας πει έτσι 2 λόγια για αυτή τη διοργάνωση, γιατί είναι κάτι διαφορετικό, έτσι. Ακριβώς, είναι κάτι διαφορετικό, είναι κάτι πρωτόγνωρο και για αυτούς ειδικότερα στην Κύπρο που δεν το έχουν ξαναδιοργανώσει, είναι η πρώτη τους φορά. Οπότε για μας δεν είναι, εννοείται. Ναι. Περιμένουν πώς και πώς, όπως τα λέγαμε, να πάμε για να γιορτάσουμε μαζί τους. Έτσι το βλέπουν, μια γιορτή, μια αδερφοποίηση κατά κάποιον τρόπο. Είναι ασύλληπτο όλο αυτό που γίνεται. Δεν έχει ξαναγίνει δηλαδή στα δεδομένα τα ελληνικά αυτό και με την Κύπρο. Έχετε αποφασίσει ποια συνταγή έτσι θα φτιάξετε για να παρουσιάσετε? Ναι, πώς θα τη φτιάξετε? Με διάφορες εκδοχές ή ένα φαγητό? Όχι, ένα φαγητό. Ένα φαγητό. Ναι. Θα μαγειρέψουν και εκείνοι από εκεί και από κοινού θα γίνει γευσηγνωσία και γλέντι. Ναι, πολύ γλεντάνε. Κάθε μέρα έχουν γλέντι. Θέλουν να έχουμε γλέντι. Μας περιμένουν, δεν μπορείτε να φανταστείτε πώς. Και όχι μόνο αυτό. Εγώ έχω κάνει και το κάνω και δημόσια πρόσκληση στους τοπικούς άρχοντες, από τον Περιφερειάρχη, Αντιπεριφερειάρχη, δημάρχους, να έρθει κάποιος μαζί μας. Γιατί, όπως σας είδατε στην αφίσα, δεν ξέρω, θα έρθουν πάρα πολλοί κυβερνητικοί, ίσως ο πρέσβης της Ελλάδος στην Κύπρο, και περιμένουν ότι και από την Ελλάδα θα πάει κάποιος περιφερειάρχης, κάποιος δήμαρχος, κάτι. Πρέπει να εκπροσωπηθεί και η Πελοπόννησος, έτσι, και η Μεσσηνία, από κάποιον αυτοδιοικητικό, γιατί εκεί θα είναι και άνθρωποι που μπορούν να ανταλλάξουν και απόψεις και να πούν και διάφορα έτσι, πράγματα. Και εμείς θα πάμε μόνοι μας, χωρίς κάποιον. Δεν σας έχει απαντήσει, καταλαβαίνουμε, κανένας μέχρι στιγμής, αν θα έρθουν ή όχι? Όχι, μέχρι κανένας, δυστυχώς. Μάλιστα. Είναι μια σημαντική διοργάνωση και είναι και μια καλή ευκαιρία. Εμείς δεν το βάζουμε κάτω. Βέβαια. Εμείς τους ενοχλούμε συνέχεια μέχρι να πάρουμε μια θετική απάντηση από κάποιον. Το θεωρώ διανόητο να πηγαίνουν τόσα μέρη της Πελοποννήσου και να μην έρθει για μία μέρα έστω του φεστιβάλ κάποιος από τους τοπικούς φορείς. Τους αυτοδιοικητικούς. Εγώ να σας ευχηθώ καλή επιτυχία. Δεν ξέρω αν έχετε να προσθέσετε κάτι άλλο. Συγχαρητήρια και πάλι έτσι, για αυτή τη συμμετοχή σας. Να είστε καλά. Θα εκπροσωπήσουμε την Ελλάδα. Εμείς αυτό λέμε. Να είστε καλά.